Κοιτάξτε τώρα, λέει παραπάνω, Θεόν ουδείς πόποτε τεθέατε. Έτσι, κανένας δεν τον είδε. Και μετά λέει, εν τούτο γινώσκομεν ότι είναι αυτό μένομεν και αυτό συνημήν, ότι εκ του πνεύματος αυτού δέδοκεν ημίν. Δηλαδή έχουμε λάβει πνεύμα εμείς επειδή αγαπούμε. Έτσι. Και εμείς τεθεάμεθα και μαρτυρούμεν, ενώ ουδείς τεθέατε. Εμείς έχουμε δει, λέει, και μαρτυρούμεν. Τι μαρτυρούμε? Ότι ο πατήρ απέσταλ και τον Υιόν σωτήρα του κόσμου. Εμείς το ξέρουμε, λέει, αυτό εμπειρικά, επομένως. Έχουμε το Πνεύμα το Άγιο, έτσι. Έχουμε την αγάπη αυτή η οποία φανερώνει το Πνεύμα αυτή και δεν εμποδίζει το Πνεύμα αυτό μέσα μας. Και εν το πνεύματι αυτό γνωρίζουμε ότι πράγματι είναι αλήθεια ότι ο πατήρ έστειλε τον Υιόν στον κόσμο. Διότι η εξωτερική πίστη βέβαια μπορεί να λέει ότι ο Χριστός, Υιός του Θεού κλπ. Αυτό το πράγμα δεν το δει κανείς εμπειρικά όμως. Αυτή η ενδιάθετη λεγόμενη πίστη, η δεύτερη πίστη που είναι εμπειρική, δεν μπορεί να το καταλάβει. Είναι άλλο πράγμα να λες πιστεύω σε έναν Θεόν Πατέρα, Παντοκράτορα κλπ. Και να λες λέξεις, και άλλο πράγμα να ξέρεις ότι ο Χριστός είναι πράγματι ο Υιός του Θεού και ο σωτήρας ο προσωπικός μου. Ο σωτήρας μου, να το βλέπεις και να το αισθάνεσαι αυτό με την εγκύτητα, πώς νιώθεις το βιβλίο αυτό, πώς νιώθεις ότι είναι μέρα τώρα, πώς νιώθεις ότι με το σώμα σου, πώς νιώθεις. Αυτή η βεβαιότητα είναι ένα πνευματικό γεγονός. Είναι η δογματική συνείδηση που λένε οι πατέρες. Άλλο το δόγμα και άλλο η συνείδηση του δόγματος. Σαν εμπειρική πραγματικότητα. Ότι τα πράγματα που λέει το δόγμα, το που λέει το επιστήμονο, είναι αληθινά. Αυτό είναι δογματική συνείδηση. Λοιπόν, και αυτό προέρχεται πάντοτε από το Πνεύμα το Άγιο, από το οποίο εγκαθίσταται στον άνθρωπο, όταν ο άνθρωπος αποφασίσει να ανοίξει στο Θεό και στον άλλον. Να ανοιχθεί. Έτσι. Και του μαθαίνει την αγάπη του Θεού και του μαθαίνει τα χαρίσματα αυτά. Το πρώτο χάρισμα είναι αυτή η εμπειρική γνώση. Ως αν ομολογήσει ότι Ιησούς εστίν ο Υιός του Θεού, ο Θεός εν αυτό μένει και αυτός εν το Θεό. Στη συνέχεια όταν προχωρήσουμε στην ομολογία λέει αυτό το πράγμα κρατεώνεται, θεμελιώνεται και εδώ θέλει λίγο προσοχή. Πρώτα η εμπειρία και μετά η ομολογία. Όχι πρώτα η ομολογία όπως κάνουν μερικοί και μετά η εμπειρία. Μερικοί νομίζουν ότι με την ομολογία θα έρθει η εμπειρία. Δεν έρχεται με την ομολογία, καμιά φορά εκείνο που έρχεται είναι ένας μεγαλύτερος εγωισμός. Τι να ομολογήσω, κάτι που δεν ξέρω, κάτι που ζω θα ομολογήσω, κάτι που δεν μπορώ να μην το ομολογήσω. Αυτή είναι η μαρτυρική ομολογία. Η ομολογία των μαρτύρων είναι ακριβώς αυτή, είναι κάτι που δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς. Δεν είναι κάτι το οποίο το αποφασίζουν κάποια στιγμή να το κάνουν για κάποιο λόγο, έτσι. Και εμείς εγνώκαμεν και πεπιστεύκαμεν την αγάπη ειν έχει ο Θεός εν ημίν. Αυτά είναι φοβερά λόγια. Γνωρίσαμε, λέει, και την εμπιστευόμαστε, την ξέρουμε την αγάπη αυτή. Την οποία την έχει ο Θεός και την οποία τη βλέπουμε μέσα μας. Όταν εγώ βλέπω ότι αγαπώ ανθρώπους δίπλα μου οι οποίοι δεν αξίζουν καθόλου την αγάπη αυτή. Όταν αρχίζω και βλέπω ότι νιώθω την επιθυμία της αναλώσεως για τους άλλους. Όταν αρχίζω και βλέπω, αρχίζω να καταλαβαίνω ότι αυτό το πράγμα δεν είναι δικό μου. Έτσι, και νιώθω ότι αυτό είναι του Θεού και νιώθω ότι είναι δώρο του και νιώθω ότι αυτός είναι ο ίδιος που αγαπάει μέσα μου. Εν τούτο, λοιπόν, και συνεχίζει ο Θεός η περίφημη φράση αγάπη εστί, έτσι, η περίφημη αυτή φράση, ο Θεός αγάπη εστί, και ο μένον εν τη αγάπη εν το Θεό μένει και ο Θεός εν αυτό. Ο Θεός είναι αγάπη και αυτός που θα αποφασίσει ότι η αγάπη αυτή είναι του Θεού, προσέξτε, δεν λέει εδώ ότι η αγάπη είναι Θεός, λέει ότι ο Θεός είναι αγάπη. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Γιατί πολλά ρομαντικά ζεύγη πίστεψαν κατά καιρούς ότι η αγάπη είναι Θεός. Και οι Έλληνες την κάμανε και θεά, την Αφροδίτη. Αλλά εμείς ξέρουμε ότι η αγάπη δεν είναι εύκολη. Ο Θεός αγάπη εστί. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι η αγάπη είναι διδακτή άνωθεν. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι στην κατάσταση στην οποία ζούμε, στη ζωή αυτή,
Το να αποφασίσουμε να αγαπήσουμε από μόνοι μας και χωρίς καμιά βοήθεια Θεού δεν μας πάει πολύ μακριά. Θα φτάσουμε σε ένα σημείο. Λέει κάπου ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, αγαπάει, λέει, ο άνθρωπος του Θεού τους πάντες, λέει ναι, τους πάντες, και προσπαθεί να αγαπήσει, λέει, και μερικούς τους οποίους δυσκολεύεται ή και δυσχεραίνει προς τα πάθη των τιούτων. Έτσι δεν το λέει? Ακόμα και αν δυσκολεύεται επειδή αυτοί έχουν πάθη. Έχουν πάθη αυτοί. Να αγαπήσει κάποιον που είναι Άγιος, εύκολο είναι. Και εκεί είναι λίγο δύσκολο, να πάση περιπτώσει. Πάντως είναι πιο εύκολο από το να αγαπήσεις κάποιον ο οποίος είναι αμαρτωλός. Εκεί τα πάθη που έχει δυσκολεύουν την αγάπη αυτή. Δυσκολεύουν την αγάπη αυτή, καταλάβατε. Και η αγάπη αυτή έχει τότε ανάγκη από βοήθεια, από διδασκαλία. Έτσι. Έχει ανάγκη από στήριγμα, έχει ανάγκη από το Πνεύμα το Άγιο η αγάπη. Η φυσική αγάπη. Πρέπει να γίνει πνευματική αγάπη. Κάποια στιγμή. Όσο γίνεται πνευματική, τότε κρατάονται και η φυσική. Η μόνη της η φυσική αγάπη όμως είναι πάρα πολύ λίγη, πάρα πολύ μικρή. Και κινδυνεύει ο άνθρωπος όταν είναι μέσα στη φυσική αγάπη. Να του τελειώσει η αγάπη αυτή, καταλάβατε. Και να μείνει με το αντίθετό της. Γιατί η αγάπη συνήθως είναι μια δύναμη της ψυχής που όταν δεν μπορεί να βρει διέξοδο προς τη θετική πλευρά, βρίσκει στην αρνητική. Γι' αυτό η μεγάλη αγάπη θα γίνει μίσος μεγάλο. Και ας λένε όσοι λένε τα αντίθετα. Η αγάπη η μεγάλη γίνεται συνήθως μίσος. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα. Ή θα πάει με το Πνεύμα το Άγιο και θα ανέβει και θα γίνει μια αγάπη πνευματική και μαρτυρική κάπου, έτσι, και θυσιαστική, ή θα πάει προς τα πίσω και θα γίνει ξανά η ίδια δύναμη μίσος. Έτσι. Εν τούτο τετελείωτη η αγάπη με θυμών, η να παρησίαν έχομεν εν τη ημέρα της κρίσεως, ότι καθώς εκείνος εστί και εμείς εσμένον το κόσμο τούτο. Και εδώ, λέει, βλέπουμε το θρίαμο της αγάπης, θα φανεί τη μέρα της κρίσεως, λέει, οπότε τότε θα δούμε ότι θα έχουμε παρησία, ότι θα λέμε όλα αυτά τα οποία, ότι θα έχουμε μπροστά στο Θεό την αίσθηση μιας φιλίας, μιας κοινωνίας. Έτσι, και όχι ένα φόβο. Λέει παρακάτω, φόβος ουκ έστεινεν τη αγάπη, αλλά η τελεία αγάπη έξω βάλει τον φόβον. Ότι ο φόβος κόλλα συνέχει, ο δε φοβούμενος ούτε τελείωται εν τη αγάπη. Εδώ είναι το φοβερό, ότι την ημέρα της κρίσεως, λέει, θα έχουμε παρησία προς το Θεό. Γιατί? Διότι καθώς εκείνος εστί και εμείς εσμένον τον κόσμο τούτο. Γιατί είμαστε ίδιοι με Αυτόν. Δηλαδή φέρνουμε τα σημάδια της σταυρωμένης αγάπης κι εμείς. Φέρνουμε πάνω μας τα σημάδια της αγάπης ή της σου ζητεί τα εαυτής. Αν το ζητείς κανείς με πολλή ένταση, που δεν σου αφήνουν την ελευθερία πλέον να τα αμφισβητήσεις. Αλλά πρέπει να το ζητήσεις εσύ αυτό. Να ζητήσεις από το Θεό να σου κάνει κάτι που να μην μπορείς να αμφισβητήσεις. Αυτό γίνεται. Αλλά είναι ασυνήθιστη περίπτωση, είναι εξαίρεση. Συνήθως ο Θεός αφήνει πάντα, και αφήνει αυτό γιατί ο άνθρωπος είναι θεοειδής προς την ελευθερία. Όλα αυτά γίνονται. Σε αντίθετη περίπτωση θα είχαμε έναν αφανισμό του ανθρώπου, μια αντικειμενοποίησή του, η οποία θα τον κατέστρεφε εξ ορισμού και θα γινόταν ένα ευτυχισμένο τίποτα. Χωρίς συνείδηση, διότι η ελευθερία είναι συνείδηση. Πάει και η συνείδηση. Πάνε όλα. Πάει κρίση. Δεν είναι έτσι? Ένα καταστρέφονται όλα τα μέγιστα διανοητικά και πνευματικά ιδιώματα του ανθρώπου. Άμα φύγει η ελευθερία, πάει η δημιουργικότητα. Πάνε όλα. Το τελευταίο είναι άλλη τάξης ερώτηση, είναι καθαρά ψυχολογική. Οι μητέρες οι οποίες, εντάξει, αυτό το ξέρουμε από την πράξη, την κλινική πράξη, φροντίζουν υπερβολικά τα παιδιά τους, ουσιαστικά τα μεταχειρίζονται σαν αντικείμενα του εαυτού τους, δηλαδή έχουν και αυτές οι ίδιες πρόβλημα. Τα παιδιά αυτά δεν μπορούν ποτέ να σταθούν στα πόδια τους και να γίνει προσωπικότητα. Το παιδί χρειάζεται να βιώσει μια σειρά από εμπειρίες για να γίνει προσωπικότητα. Χρειάζεται κυρίως να βιώσει την ελευθερία. Αν δεν βιώσει ποτέ την ελευθερία, το παιδί μπορεί να υποστεί πάρα πολύ μεγάλες ανεπανόρθωτες ζημιές. Παρόλο που θα είναι ένα παιδί ανίκανο να κάνει το κακό.
ίσως. Θα είναι ανίκανο να κάνει και το καλό όμως. Έτσι. Διδάσκαλε, αγαθέ. Νομίζω ότι το κήρυγμά σας δίνει απάντηση στην απορία μου. Μην το λες κήρυγμα, δεν μπορώ τη λέξη αυτή. Ναι, σε κάποια γεγονότα που συμβαίνουν στους άλλους, κυρίως στα δυσάρεστα, σπέβδουμε όλοι λαϊκοί, αλλά και πολλοί εκκλησιαστικοί, πάρα πολλοί άνθρωποι της Εκκλησίας, και το ερμηνεύουν ότι αυτό το δυσάρεστο γεγονός είναι τρόπον την μια τιμωρία από το Θεό, γι' αυτό του συνέβη αυτό. Πάρα πολλά παραδείγματα θα μπορούσα να πω. Εγώ προσωπικά, γι' αυτό λέω δίνει το κήρυγμά σας έτσι μια απάντηση σε μένα, δεν το πίστευα ποτέ αυτό, γιατί ακριβώς ο Θεός είναι αγάπη. Είναι δυνατόν να τιμωρεί ο Θεός. Είναι αγάπη, είναι και μυστήριο όμως. Ναι. Αξίζει να ερμηνεύουμε εμείς, μπορούμε να ερμηνεύσουμε πράξεις του Θεού, ή είναι ανακάτεμα του Θεού σε ανθρωποπαθείς έτσι εκφράσεις? Μια φορά είχε πεθάνει, σκοτώθηκε ένας φίλος μου. Είναι η ερώτησή μου. Ναι, απάντηση. Σκοτώθηκε ένας φίλος μου μια φορά όταν ήμασταν 20 χρονών και συμμαθητής μου. 25 χρονών. Ναι, σκοτώθηκε. Λοιπόν, και μέναμε και κοντά, στη γειτονιά μου, εκεί που μεγαλώσαμε τέλος πάντων. Ήταν φίλος από τα παιδάκια που μεγαλώσαμε μαζί, δηλαδή, μαζί στο σχολείο. Σκοτώθηκε 25 χρονών, μόλις είχε διοριστεί μάλιστα δάσκαλος. Και πήρε ένα αυτοκίνητο, ας πούμε, για να πηγαίνει εκεί που είχε διοριστεί, και μέσα σε λίγες μέρες, μια εβδομάδα, ξέρω, 2 εβδομάδες πόσο έκανε, σκοτώθηκε με το αυτοκίνητο που πήρε. Λοιπόν, θυμάμαι οι γονείς του να πεθάνουν, πώς τώρα καταλαβαίνετε, παρηγόρητοι, παρόλο που ήταν άνθρωποι της Εκκλησίας και πιστοί άνθρωποι, αλλά ήταν ο πόνος βαρύς. Εγώ τότε, εντάξει, θεολογία εκεί, έκανα σπουδαία, τα τέλειωνα, θυμάμαι εκεί. Και πήγα εκεί πέρα και γυρίζω, ας πούμε, και λέω στον πατέρα σε μια στιγμή που ήταν και αυτός θεολόγος. Του λέω, ο Θεός αγάπη εστί. Γυρίζει και με κοιτάει με ένα βλέμμα σαν να μου ήθελε να μου δώσει μια στο κεφάλι. Και ευτυχώς ήταν και ένας άλλος παπάς εκεί, πιο σοφός από μένα, πολύ πιο σοφός, και γυρίζει και μου λέει, είναι όμως και μυστήριο, μου λέει, η αγάπη αυτή. Αυτό που είπα τώρα εγώ. Η αγάπη του Θεού είναι δεδομένη, αλλά είναι μυστήριο. Δηλαδή, είναι μια αγάπη η οποία, όπως διαβάζουμε στην Καινή Διαθήκη, και εγώ κάθε φορά που το διαβάζω τρομάζω, η αγάπη λέει συγχαίρει τη αληθεία. Δηλαδή είναι μια αγάπη που θέλει να αναδείξει την αλήθεια μου. Αυτό το πράγμα τι σημαίνει ότι είναι μια αγάπη η οποία δεν με χαϊδεύει πάντα, αυτό που έλεγα πριν. Και γι' αυτό με είναι και αδικαίωτη. Και με κάνει καλά ο Θεός και με βοηθάει και δεν τον ευγνωμονώ όσο πρέπει, γιατί με πόνεσε. Καταλάβατε τι λέω? Αυτό είναι αδικαίωτη αυτή η αγάπη. Γι' αυτό και όταν κανείς βγει από τη φιλαυτία λιγάκι, πάει λίγα βήματα και καταλάβει μερικά πράγματα, τότε αρχίζει και ευγνωμονεί το Θεό για πράγματα που επειδή ήταν επώδυνα δεν μπόρεσε να τον ευγνωμονήσει, παρόλο που ήταν σωτήρια. Κάποιος που είναι έξω και βλέπει, λέει, αυτό σώθηκε που καταστράφηκε αυτή η σχέση, για παράδειγμα, λέμε τώρα. Αυτός όμως που είναι μέσα και υπέστη την καταστροφή λέει, γιατί Θεέ μου το έκανες αυτό, γιατί το επέτρεψες, θα πήγαιναν όλα μια χαρά. Εγώ έτσι ήθελα να προχωρήσω, ας πούμε. Ο Θεός όμως έχει επέμβει και τον έχει σώσει. Πρέπει να περάσουν 30 χρόνια από τότε, να δει την εξέλιξη, ας πούμε, του άλλου που τον εγκατέλειψε και να πει, Θεέ μου τι θα πάθαινα. 30 όμως χρόνια η αγάπη του Θεού είναι αδικαίωτη και συνέχεια λέει, γιατί μου το έκανες αυτό, γιατί μου το έκανες αυτό, γιατί. Πολλές φορές χρειάζεται να περάσουμε στην αιωνιότητα για να καταλάβουμε γιατί έγιναν μερικά πράγματα. Ξέρετε τι φοβερό πράγμα είναι αυτό? Ναι. Ναι, εντάξει, δεν τελειώνουν αυτά έτσι κι αλλιώς ποτέ. Ναι, η αγάπη που έχει πληγωθεί έχει παρησία ενώπιον του Θεού. Όταν όμως αισθανόμαστε πληγωθήκαμε, δεν είναι αυτό το στοιχείο του εγωισμού, Ναι, γι' αυτό λέω για την αγάπη η οποία δεν έχει το στοιχείο του εγωισμού, αλλά είναι μια πνευματική αγάπη. Πληγώνεται διότι ο άνθρωπος είναι ένα όν το οποίο είναι ανθρώπινο, είναι φυσιολογικό. Δηλαδή υπάρχει αγάπη, πληγώνεται περισσότερο μάλιστα αυτή η αγάπη. Φανταστείτε τώρα, να αγαπάς κάποιον
Έτσι, και να τον αγαπάς, ξέρω εγώ, για κάποιο δικό σου σκοπό. Να πληγωθείς από αυτόν είναι κάτι το οποίο είναι, το καταλαβαίνω, είναι ανθρώπινο. Φαντάσου να αγαπάς κάποιον χωρίς κανένα σκοπό και χωρίς κανένα όφελος δικό σου. Και να θες μόνο το δικό του καλό. Και να θες μόνο αυτού του είδους η αγάπη είναι πιο κοντά στην πνευματική λεγόμενη. Και εδώ η πληγή είναι μεγαλύτερη. Μόνο το πνεύμα του Θεού δίνει δύναμη στον άνθρωπο και βαστάζει αυτή τον πόνο αυτόν. Καταλάβατε. Πώς? Αυτή η αγάπη είναι σωστή, είναι σημαντική, αλλά αν δείτε τις ζωές των Αγίων, εγώ βλέπω τώρα, ας πούμε, είπαμε πριν τον πατέρα Παΐσιο, τον οποίο έχουν βγει πολύ ωραία βιβλία. Δείτε πόσες φορές απογοητεύτηκε από ανθρώπους που αγάπησε. Τους αγάπησε εντελώς πνευματικά, τους βοήθησε. Έκανε πάρα πολλά για αυτούς. Προσευχήθηκε πολλές φορές χρόνια για αυτούς. Και δεν γύρισαν κάποια στιγμή να τον κοιτάξουν. Αυτό ανθρωπίνως, παρόλη τη χαρά που δίνει ο Θεός και έρχεται μετά η χάρις και το πνεύμα και δίνει μια παρηγοριά στον άνθρωπο αυτόν, άλλης τάξης και τον γιατρεύει. Καταλάβατε, του δίνει, ξέρω εγώ, ένα όραμα, του δίνει μια θέα του φωτός, του ακτίστου, ξέρω εγώ, του δίνει και τον παρηγορεί. Αλλά σαν άνθρωπος βέβαια πληγώνεται. Και πληγώνεται μάλιστα πολύ περισσότερο επειδή δεν ήθελε τίποτα να κερδίσει από αυτό που έκανε. Το παρηγορεί ο Θεός αυτό, αν εννοείται αυτό. Απλά πιστεύω ότι είναι πηγή εγωισμού το να πληγώνεται ένας άνθρωπος. Όχι, δεν είναι πηγή εγωισμού πάντοτε. Είναι συχνά, αλλά όχι πάντοτε. Στην πνευματική αγάπη δεν υπάρχει αυτός ο εγωισμός. Ή δεν υπάρχει τουλάχιστον τόσο πολύ. Πάρτε τώρα απλά πράγματα, μην πάμε μακριά. Η αγάπη της μάνας, ας πούμε. Μιας μάνας που είναι υγιής ψυχικά, γιατί υπάρχουν και μάνας που δεν είναι υγιείς. Μιας μάνας που έχει, ας πούμε, μια υγεία ψυχής. Και η οποία έχει αγαπήσει ένα παιδί, του έχει δώσει τα πάντα, έχει δουλέψει αυτό, έχει σκοτωθεί, έχει κάνει, έχει αυτό κλπ. Και το βλέπει και γίνεται κλέφτης, ξέρω εγώ, δολοφόνος κλπ. Δεν πληγώνεται αυτή η μάνα πολύ. Δεν είναι θέμα εγωισμού εδώ. Είναι μια πολύ ταπεινή ψυχή, να τα κάνει όλα αυτά από προσφορά. Να είδε και το παιδί σαν ένα πνευματικό παιδί και όχι μόνο φυσικά δηλαδή. Να μην θέλει να δικαιωθεί από αυτό. Πόσες και πόσες τέτοιες περιπτώσεις συναντούμε μέσα στη ζωή, όχι παραπέρα. Αυτή η μάνα έχει μια αγάπη η οποία έχει πληγωθεί και έχει πληγωθεί και αρκετά. Πολύ. Ο Θεός μπορεί να την παρηγορήσει αυτή τη μητέρα. Υπάρχουν και αγάπες εγωιστικές που πληγώνονται και στους γονείς και στα παιδιά και στους φίλους και στους εχθρούς και στα ζευγάρια και υπάρχει και εγωιστική αγάπη που πληγώνεται. Αλλά αυτή φαίνεται διότι δεν έχει μέσα της θεία παρηγοριά ποτέ, ούτε βρίσκει ανάπαυση. Αυτός ο οποίος πληγωγεί, άλλη έχει θεία παρηγοριά. Και αυτή η παρηγοριά και έχει το μισθό αυτό τον αιώνιο που λέμε. Γιατί δίνει παρησία στον άνθρωπο, που δεν αφαιρεί την παρησία αυτή. Έτσι. Το πλήγωμα αυτό και η παραχώρηση που γίνεται εκ των υστέρων μπορεί να περιέχει μέσα και την εκδίκηση ενδεχομένως. Δεν το κατάλαβα αυτό. Με πληγώνει το παιδί. Ναι. Εγώ αποσύρωμαι. Ναι. Συνεχίζω να τα αγαπάω. Αλλά η βλάβη που θα προκύψει για το παιδί μετά, μια οποιαδήποτε βλάβη, μήπως αυτό θα προσθέσει σε μένα κάποια εκδίκηση, θα πω καλά το είπα αυτό. Αυτά είναι πολύ φυσικά και πολύ. Αυτά είναι εμπαθές βέβαια. Δεν είναι. Γιατί δεν παραχωρεί ο Θεός μετά, λέει, για να συμβεί κάτι. Είναι λίγο εμπαθές μετά, ιδίως για το παιδί στο ίδιο, να λες καλά την έπαθες και τι. Δεν είναι αδύνατον. Ναι. Ποιος είπα πίσω τώρα. Πολύ συχνά στην ερώτηση αν έχω αγάπη ή δεν έχω αγάπη, δυσκολεύομαι να απαντήσω με την εξής έννοια. Σίγουρα, ας πούμε, θέλω να μοιάσω τον πρόσωπο. Σίγουρα δεν νιώθω μίσος, σίγουρα θέλω το καλό του, σίγουρα υπάρχει μια διάθεση προσφορά. Αλλά ειλικρινά να ρωτήσω τον εαυτό μου, ανά πάσα, ας πούμε, τον αδερφό σου, το παιδί σου, δυσκολεύομαι να απαντήσω ναι ή όχι, γιατί διαβάζουμε στον πατέρα Σοφρόνη που λέει ότι όταν ρωτάς για την αγάπη, δεν ρωτάς την αγάπη, αλλά τι είναι αγάπη. Δηλαδή είναι ένα πρόσωπο η αγάπη. Ναι. Αν έχω αγάπη, δεν έχω. Το έχω ή δεν έχω φέρει σαν ένα πράγμα. Το έχω, δεν το έχω. Γι' αυτό, ναι, εντάξει, καλό είναι αυτό να έχει κανείς απαιτήσει από την αγάπη του. Γι' αυτό καμιά φορά καλό είναι να ρωτούμε και τους άλλους αν τους αγαπούμε. Καλό είναι να ρωτούμε και τους άλλους καμιά φορά αν τους αγαπούμε. Δηλαδή πώς το βιώνουν. Ναι, αν το βιώνουν, νιώθουν αυτοί ότι αγαπούνται. Αν ο άλλος κάθεται στα αναμένα κάρβουνα όταν του λέω ότι τον αγαπώ, τι θα κάνω.
παρεξήγηση. Ήταν και κάποιος άλλος από εκεί. Έχουμε κανένα λόγο. Η κυρία αυτή. Μήπως το λάθος μας στη σχέση μας με τους άλλους είναι ότι αυτά που θα έπρεπε να τα δίνουμε στο Θεό μόνο, δηλαδή την εμπιστοσύνη μας, την προσδοκία μας για κάτι, τέλος πάντων κάτι πολύ σημαντικό, την τοποθετούμε στους ανθρώπους. Και εκεί κάπου απογοητευόμαστε. Δηλαδή δεν βλέπουμε τον συνάνθρωπό μας σαν έναν άνθρωπο με πάθη εξίσου αδύναμο με εμάς που μπορεί να πέσει σε ένα λάθος. Απολυτοποιούμε κατά κάποιο τρόπο τη σχέση μας μαζί του και γι' αυτό και απογοητευόμαστε ή αισθανόμαστε αυτά τα σκαμπανεβάσματα στην αγάπη μας. Αυτό είναι η έλλειψη αγάπης. Να μην θέλεις να έχει ο άλλος πάθη. Η αγάπη είναι να θέλεις τον άλλον Άγιο. Η έλλειψη αγάπης είναι να θέλεις τον άλλον Άγιο. Η έλλειψη αγάπης. Η μεγαλύτερη έλλειψη αγάπης από αυτή δεν υπάρχει. Από το να λες τον άλλο ότι οφείλεις. Μα κοίτα τι οφείλεις εσύ. Όχι, εγώ δεν οφείλω. Εσύ οφείλεις. Εδώ είναι η ανθρώπινη πλάνη και τι να τα λέμε τώρα, για αυτοί οι καλόγεροι τα ξέρουν αυτά καλά. Εμείς από αυτούς μαθαίνουμε δηλαδή. Όταν πάει να είναι κανείς μοναχός καταλαβαίνει πάρα πολλά πράγματα, γιατί κάνει ένα βήμα πίσω αυτό που λέγαμε και αρχίζει και βλέπει. Τώρα εγώ λέω από αυτά που βλέπω, έτσι. Κάνει ένα βήμα πίσω και αρχίζει και λέει στάσου. Τι ήταν αυτό, τι είναι εκείνο, τι είναι η αγάπη, τι είναι το ένα, τι είναι το άλλο. Και αρχίζει και καταλαβαίνει ότι πολλά από αυτά που θεωρούσε δεδομένα δεν είναι και τόσο δεδομένα. Αυτό είναι όλο δηλαδή. Και αυτό είναι η αρχή για να βοηθήσει λίγο ο Θεός να... Αλλά άμα δεν γίνει αυτή η δουλειά στον άνθρωπο μέσα του, όσα Ευαγγέλια, όσες λειτουργίες, όσες αγρυπνίες, έτσι, πάει κανείς σε χριστιανικά περιβάλλοντα μερικές φορές και τρομάζει. Πώς έγιναν αυτά τα πράγματα, γίνονται όλα εύκολα ιδεολογία. Σήμερα όλοι θα συμφωνήσουν, όποια ρωτήσετε, ότι η αγάπη είναι θα σώσει τον κόσμο. Διαφωνεί κανένας. Εκείνο στο οποίο όλοι μας αρχίζουμε και διαφοροποιούμεθα, είναι η στιγμή που θα πρέπει εγώ να γίνω το θύμα του άλλου. Αρχίζουμε τη διαφοροποίηση εκεί ακριβώς που άρχισε ο Χριστός. Εκεί ακριβώς που έκαμε αρχή και είπε να σας δείξω τώρα τι θα κάνετε. Εκεί όλοι λέμε, είδαμε, ευχαριστούμε πολύ. Πρέπει όλοι να αγαπήσετε όπως λέει ο Κύριος από εδώ. Άντε.